Υπέροχα μου πλάσματα, καλή σας μέρα, καλή και ευλογημένη Κυριακή εύχομαι σε όλους. Υγεία, αγάπη, χαρά και ό,τι άλλο εσείς ποθείτε. Είμαι η Εύα και σας καλωσορίζω όλους στο κανάλι μου Love Healing Tarot. Και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου, με παρακολουθείτε και με στηρίζετε ο καθένας σας με το δικό του τρόπο. Να είστε πάντα καλά και να θυμάστε, αν σας αρέσει το βίντεο, να πατάτε like. Πάμε να κάνουμε το θέμα μας. Απλά διάλεξε μια κάρτα. Σήμερα θα χρησιμοποιήσω τις καρτούλες με τη σοφία των ζώων. Εσείς θα επιλέξετε ροζ χαλαζία, πράσινο φθορίτη, πορτοκαλί ασβεστίτη και εγώ θα σας μεταφέρω τα υπέροχα μηνύματα που έχουν αυτές οι κάρτες. Για πάμε να δούμε τι θα δούμε. Πολύ ωραία. Πρώτη καρτούλα. Για να δούμε τι θα δούμε. Μάλιστα. Λοιπόν, παιδιά, θα το ομολογήσω ότι δεν ξέρω πώς το λένε αυτό το ζωάκι στα ελληνικά. Λοιπόν, για να δούμε εδώ. Μάλιστα. Sloth στα αγγλικά. Δεν ξέρω πώς λέγεται αυτό το ζωάκι. Λοιπόν, κάτι φυσικά μου θυμίζει, αλλά δεν μπορώ να το φέρω στο μυαλό μου στα ελληνικά. Οπότε προχωράμε έτσι, γιατί, το μήνυμα το καταλαβαίνω πάρα πολύ καλά, σε τι αναφέρεται. Και έχει να κάνει με την αναγέννηση. Με το ότι κάποιοι από εσάς πιθανότατα χρειάζεστε ξεκούραση. Θα μου πείτε και ποιος δεν χρειάζεται. Πολύ σωστά. Όμως εδώ έχετε επιλέξει μία κάρτα η οποία στέλνει αυτά τα πολύ συγκεκριμένα μηνύματα. Ότι αν έχετε υπερφορτωθεί με υποχρεώσεις, με εργασία, με οτιδήποτε μπορεί να σας έχει έτσι υπερφορτώσει και μπορεί να έχει ρίξει τις ενέργειές σας, θα πρέπει όντως να κάνετε ένα πολύ μεγάλο δώρο στον εαυτό σας, το οποίο είναι να πάρετε άδεια, να πάρετε ρεπό από όποιες υποχρεώσεις μπορεί να έχετε κανονίσει για σήμερα, ας πούμε, που εύχομαι να μην έχετε κανονίσει έτσι τίποτε δύσκολες υποχρεώσεις και να μπορείτε να πάρετε αυτό το ρεπό για να μπορέσετε πραγματικά έτσι να δώσετε λίγο χρόνο στον εαυτό σας, να πάρετε μια ανάσα, να σκεφτείτε ή να μην σκεφτείτε και τίποτα, ακόμα καλύτερα, γιατί εκεί καθαρίζει και το μυαλό μας πολύ περισσότερο και εκεί όντως μέσα από αυτή τη διαδικασία μπορούμε να νιώσουμε ότι ξαναγεμίζουμε τις μπαταρίες μας, διότι όταν το υπερφορτώνουμε το μυαλό με σκέψεις, φυσικά και βαραίνει πολύ. Οπότε πραγματικά πρέπει να δείτε τι θα κάνετε, ούτως ώστε να ξεκουραστείτε με όποιον τρόπο. Να κάνετε κάτι που σας ευχαριστεί πάρα πολύ. Να κάνετε ένα διάλειμμα από τα πάντα. Δηλαδή, αφήνω το κινητό μου για μισή ώρα κάτω. Δεν το πιάνω στα χέρια μου. Δεν στέκομαι μπροστά στον υπολογιστή μου για μισή ώρα, για μία ώρα. Στην τηλεόραση, δηλαδή μιλάμε για τα πάντα, έτσι. Γιατί θέλω να διάσω το μυαλό μου. Γιατί μπορεί να βγω στο μπαλκόνι μου
αυτό το μισάωρο και να χαθεί το βλέμμα μου στον ένα και μοναδικό βασιλικό, λέω κάτι τώρα τυχαία, βασιλικό που έχω φυτεμένο. Λοιπόν, δεν μιλάω για κήπους, δεν μιλάω για τη θάλασσα, προσπαθώ να πάω σε καταστάσεις που είναι οικίες. Γιατί δεν έχουμε όλη τη δυνατότητα να είμαστε δίπλα στο δάσος, ούτε δίπλα στη θάλασσα. Αλλά αυτή τη μισή ώρα εγώ θα βγω στο μπαλκόνι μου, ας πούμε, και θα κοιτάξω έτσι, θα αφήσω το βλέμμα μου να χαθεί. Κάτι που συμβαίνει στη καθημερινότητά μας έτσι κι αλλιώς, κάποια στιγμή έτσι να χανόμαστε, να καρφώνουμε το βλέμμα μας κάπου χωρίς καν να το βλέπουμε, γιατί είναι η ανάγκη που έχει ο εγκέφαλός μας να ξεκουράζεται. Αυτό λοιπόν θα είναι πάρα πολύ καλό αν το κάνετε, θα νιώσετε πολύ μετά, θα νιώσετε ξεκούραση, θα νιώσετε ότι ξαναφορτίζετε τις μπαταρίες σας και επιστρέφετε κανονικότατα στις όποιες υποχρεώσεις έχετε. Δεύτερη καρτούλα, για να δούμε τι θα δούμε. Μάλιστα. Λοιπόν, εδώ έχουμε μια σοφή κουκουβάγια. Λοιπόν, τι μήνυμα σας στέλνει εδώ η καρτούλα? Η καρτούλα λοιπόν λέει το εξής, ότι πολλές φορές στη ζωή μας συμβαίνουν κάποιες καταστάσεις οι οποίες δεν τις ελέγχουμε. Ό,τι και αν κάνουμε εμείς, ακόμα και αν αφορούν έτσι πολύ αγαπημένο μας πρόσωπο. Δεν μπορούμε όμως, δεν περνάει κάτι από το χέρι μας. Και πολύ δε περισσότερο αν έχει συμβεί κάποιο γεγονός, αν κάποιος μας έχει αδικήσει, αν όλα αυτά τα γνωστά τα ξέρετε. Εδώ λοιπόν η κάρτα σας λέει ξεκάθαρα ότι προσπαθήστε, γιατί για τη δική σας προστασία είναι όλο αυτό, έτσι. Αυτό είναι το μήνυμα και αυτό είναι το νόημα. Προσπαθήστε να διαχωρίσετε το συναίσθημα από τη λογική. Και βάλτε τη λογική σας μπροστά για να πραγματικά να συνειδητοποιήσετε ότι όντως δεν μπορείτε να κάνετε κάτι για να το διορθώσετε αυτό. Και το καλύτερο που έχετε να κάνετε είναι να κατεβάσετε το συναίσθημα αυτό. Να μην το αφήνετε να φουντώνει μέσα σας. Ακόμα και να σταματήσετε κάποιες στιγμές να το σκέφτεστε. Γιατί όσο το σκέφτεστε και όσο αναπολείτε τα γεγονότα, το οτιδήποτε, την όποια λεπτομέρεια κλπ. Απλώς το μεγαλώνετε, το μεγενθύνετε πάρα πολύ, αυξάνετε και το συναίσθημα και γίνεται ένας ατέλειωτος φαύλος κύκλος. Άρα λοιπόν εδώ ξεκάθαρα το ξέρω ότι είναι πάρα πολύ δύσκολο να γίνει αυτό. Το γνωρίζω καλά. Όμως πρέπει να μάθουμε να προστατεύουμε τον εαυτό μας. Και βεβαίως, επειδή στην αρχή αναφέρθηκα και σε κάποιο πρόβλημα που μπορεί να έχει ένα αγαπημένο μας πρόσωπο, να ξέρετε ότι δύναμη δίνουμε στους αγαπημένους μας όταν μας βλέπουν να είμαστε καλά και δυνατοί. Και όχι όταν μας βλέπουν να έχουμε καταρρεύσει. Είναι πάρα πολύ εύθραυστες αυτές οι ισορροπίες, το γνωρίζω πολύ καλά, αλλά είναι ο μοναδικός τρόπος να μπορέσουμε να βοηθήσουμε είτε τον εαυτό μας, είτε τους αγαπημένους μας. Τρίτη καρτούλα, για να δούμε τι θα δούμε. Α, τη λυκούλη, το σκιουράκι. Μάλιστα. Το σκιουράκι, το οποίο όλο το καλοκαίρι, τι κάνει? Αντίστοιχα όπως κάνουν και τα μυρμήγκια με έναν τρόπο, έτσι, μαζεύει καρπούς, ώστε να μπορέσει να ανταπεξέλθει στο χειμώνα. Αυτό λοιπόν το μάθημα είναι που σας στέλνει σήμερα, ότι αρχίστε, φυσικά δεν μπορεί να ανταποκρίνετε σε όλους σας ή σε όλες σας, αλλήμονο,
γιατί κάποιες θα το κάνετε ήδη και χαίρομαι πάρα πολύ αν το κάνετε, γιατί βασικά αυτό πρέπει να το κάνουμε όλοι μας, απλώς δεν μας το μαθαίνει κανένας, να φροντίζουμε μόνοι μας τον εαυτό μας. Να φροντίζουμε τις ανάγκες μας. Γιατί αυτό που μας μαθαίνουν είναι ότι πρέπει να φροντίζουμε πάντα κάποιον άλλον. Και εμείς, δεν τρέχει και τίποτα. Εμείς πρέπει να αντλούμε την ευχαρίστηση και την ικανοποίηση από τη χαρά των άλλων. Όχι, δεν είναι έτσι. Πρέπει να φροντίζουμε τον εαυτό μας, να τον αγαπάμε, να νιώθουμε περήφανοι για εμάς, να μας κάνουμε χατήρια, να μας κάνουμε δώρα, να μας κακομαθαίνουμε. Όπως ακριβώς κάνουμε στα παιδάκια μας. Αυτήν ακριβώς τη φροντίδα και την αγάπη και την προστασία πρέπει να δίνουμε και στον εαυτό μας. Εδώ λοιπόν αυτό είναι το μήνυμα της δικής σας κάρτας. Ότι φροντίστε εσείς τον εαυτό σας έτσι όπως του αξίζει. Και ξέρετε και κάτι άλλο. Επειδή οι άνθρωποι είμαστε ενέργεια, πολλές φορές δεν έχετε παρατηρήσει ότι ακόμα και να μην πείτε τίποτα σε κάποιον μπορεί να σας πει αυτό που σκέφτεστε ή το πώς νιώθετε. Άρα λοιπόν όταν εσείς μπείτε σε αυτή τη διαδικασία να φροντίζετε τον εαυτό σας, αυτό το μήνυμα περνάτε και σε όποιον σας ενδιαφέρει. Στους αγαπημένους σας, στα παιδιά σας, όπου κι αν είναι. Ότι πρώτα απ' όλα πρέπει να φροντίζουμε τον εαυτό μας. Να είμαστε εμείς καλά για να είναι και όλοι γύρω μας καλά. Αγαπημένες και αγαπημένοι, εδώ ολοκληρώσαμε και αυτό μας το άνοιγμα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου και με παρακολουθείτε. Μέχρι την επόμενη φορά να είστε όλοι καλά. Σας φιλώ γλυκά.